κανόνας είναι ένας. Να μην τον αφήσω ποτέ το περιθώριο να μου χαλάσει τα σχέδια. Όλο το παιχνίδι εκεί παίζει. Πρέπει να ελέγχετε όσο δυνατόν περισσότερα σημεία. Όσο μπορείτε. Γίνονται 1, 2, 3, 4. 4 σημεία. Πρέπει συνεχώς, ο έλεγχος μου είναι τέτοιος που αυτό να μην μπορεί να κάνει κάτι. Ωραία. Αν είναι αδιάφορο ποια τεχνική θα πάρει. Το θέμα είναι πώς θα την κάνει. Ώστε να δουλέψει. Οι τεχνικές οι οποίες δουλεύουν είναι αυτές που είναι σύντομες, κοντές, δεν έχουν πολύ φίτσι κλπ. Αυτές δουλεύουν. Παράδειγμα, στόμα, αυτιά. Κάτι κρατά. Άνοιξε για σιγουριά. Πίσω από τον αγώνα. Είναι σώμα. Ωραία. Γιατί αν μην φανταζόμαστε ότι πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν τεχνικές πολύπλοκες. Όχι. Ωραία. Βασικά το κρατούσαμε στο χέρι έτσι. Κρυφό. Άφηνα μόνο αυτό. Ωραία. Να μην φαίνεται. Όταν είναι έτοιμος, δεν αλλάζει κάτι. Και με πλαστική σακούλα. Λέω ότι με τα ρούχα σας μπορείτε να το κάνετε. Με τα ρούχα σας. Ακριβώς, ό,τι θέλετε. Παράδειγμα είναι αυτό. Να χτυπήσει εδώ. Και κάπου να έρθει να περάσει. Να μην σας βρίσκει κάθετα. Δηλαδή θέλω να πω, η στρατηγική, αποφασίζω, η απόσταση είναι να μπω ή να φύγω, είναι το α και το ω. Θέλετε να αποφύγετε την πρώτη για να κάνετε λίγο εξάσκηση, έτσι και να μπείτε στη δεύτερη και αυτό γίνεται. Τελικά η στρατηγική της μάχης είναι πιο βασική από όλες τις τεχνικές. Στρατηγική. Να μην αγχώνεστε, να είστε λίγο πιο ήσυχοι. Αυτό είναι και το νόημα του Jiu-Jitsu, ότι με όλα αυτά που μαθαίνετε,